Γεια σας, είμαι η Παπαδοπούλου Ελένη, φιλόλογος στο τμήμα ένταξης στο πρώτο γυμνάσιο Γενιτσών, τη σχολική χρονιά 2024-2025. Φέτος, στο πρώτο γυμνάσιο Γενιτσών, αποφασίσαμε να εφαρμόσουμε το σχολικό σύστημα προώθησης θετικών συμπεριφορών πρόθεση με τους μαθητές της Α Γυμνασίου. Αφορμή για την υλοποίηση του συγκεκριμένου προγράμματος αποτέλεσε η παρατήρηση της συμπεριφοράς των νέων μαθητών της Α Γυμνασίου. Συγκεκριμένα, παρατηρήσαμε κάποιες επικίνδυνες συμπεριφορές στον τρόπο μετακίνησής τους στο σχολικό χώρο, έλλειψη σεβασμού τόσο στις μεταξύ τους σχέσεις όσο και προς τους εκπαιδευτικούς, Άκουσε λίγο παρακαλώ. Πρώτον, προσπαθούμε να αντιδρούμε με ηρεμία και όχι με νεύρα. και μία ανεύθυνη στάση τόσο απέναντι σε καθηγητές και συμμαθητές, όσο και προς το σχολικό περιβάλλον, για το οποίο αδιαφορούσαν και δεν φρόντιζαν να παραμένει καθαρό. Μετά από συζήτηση μαζί τους και αφού συμπλήρωσαν σχετικό ερωτηματολόγιο, καταλήξαμε να θέσουμε ως αξίες για τη φετινή σχολική χρονιά το σεβασμό, την υπευθυνότητα και την ασφάλεια και να εργαστούμε μέσα από διαθεματικές δράσεις στο πλαίσιο διαφόρων μαθημάτων για να πετύχουν οι μαθητές μας να λειτουργήσουν υπεύθυνα, με σεβασμό και να κινούνται με ασφάλεια στο σχολικό χώρο. Αν και στην αρχή φαινόταν δύσκολη η επίτευξη του στόχου που θέσαμε, τελικά καταφέραμε μετά από πολλές συζητήσεις και ποικίλες δράσεις με τους μαθητές να βελτιώσουμε τη συμπεριφορά τους. Άρχισαν να συμπεριφέρονται περισσότερο υπεύθυνα και με σεβασμό και να κινούνται με μεγαλύτερη ασφάλεια στο σχολικό χώρο. Φιλοδοξούμε να συνεχίσουμε την υλοποίηση της συγκεκριμένης δράσης και την επόμενη σχολική χρονιά, αναγνωρίζοντας ότι η παγίωση αυτών των συμπεριφορών απαιτεί χρόνο.